Κράξ το λίγδα, το χτυκιά, το χλεπονιάρι, το βρωμιάρι, το σιχαμερό με τις μίξες και τις κλανιές. Λοιπόν, Καρπούζη, δώσε λίγες συμβουλές προς ναυτιλωμένους στο λίγδα. Την έχει φωνήσει, την έχει δει, την έχει ακούσει. Όταν εγώ την έχω δει, βρε τρόμπα. Μπαίνει στον κόλλο εδώ πέρα που παίζουμε 4 άτομα και μου το παίζει. Την έχεις δει, έχεις μπει τώρα και το παίζει και με γκόμενες και ιστορίες και κόντερ και τέτοια. Εσύ μπήκε στον κόλλο να με βρεις, δεν ήρθα εγώ να σε βρω. Μην μπερδεύεσαι. Εγώ μπήκα να μιλήσω με τον Χάκη, το φίλο μου που μου στείλε. Ωραία, μιλάμε με τον Χάκη. Με τον Καρπούζη. Μιλάω με σένα γιατί μου λένε εδώ στο chat. Κράξ το λίγδα, το χτυκιά, το χλεπονιάρι, το βρωμιάρι, το σιχαμερό με τις μίξες και τις κλανιές. Ωραία. Εγώ με βρωμιάρης, εσύ σου την τουαλέτα με κατσάριδες 10 χρόνια. Ναι. Μίλα με τον Σάκη. Εγώ φαντάσου για να καταλάβεις, ούτε τις κατσάριδες σκότωνα. Για να καταλάβεις. Γιατί δεν μπορούσε, δεν με πήγαινε ψυχή. Και τα δικά σου δεν είναι και κάτι τρελό. Μαλακίες λες, νερόβραστα. Νερόβραστα. 50 χρόνο ατάκες. Νερόβραστα, γλυκανάλα, τα basic, τσίλι καφενείου επίπεδου ατάκες. Ξέρεις, τα γνωστά memes, αντιγραφή. Είναι πολύ μπροστά, ρε. Δηλαδή αντιγράφεις και ακολουθείς τη μόδα. Δεν έχεις κάτι δικό σου να φέρεις. Το βρήκες, το βρήκες. Κοίτα, άμα δεν σ' αρέσει, πατάς δεξιά πάνω ένα κλικ που λέει και δεν το βλέπεις. Κοίτα. Καλά, το έχω κάνει αυτό. Απλά σου λέω τώρα γενικά. Η καταχρήση του παρελθόντος. Ξέρει καλά από καταχρήση ο Τεώστη. Πού πάει το μαλλί έτσι. Πολύ γοργό. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, ακόμη μας να τσίχλα για να φύγει ξυνήλα, να ξέρεις. Ναι. Θέλει cloud ο Λίγδας, θέλει cloud. Δεν ξεχάσει, δεν υπάρχει αυτό το dynamic. Καταρχάς, εσύ όταν μιλάς για μένα, βγάλει το δονητή από το σώμα, να ξεκινήσουμε τα βασικά. Πω μαλάκα με basic ατάκες ήρθες. Ήρθες με basic ατάκες με γραμμένες. Σεξομανή 50 Εσύ ήρθες, δεν ήρθα εγώ. Εσύ ήρθες. Εγώ είμαι παντού. Εσύ ήρθες στη φάση μου. Εσύ ήρθες στη φάση μου. Κατάλαβες. Εσύ ήρθες, είσαι φιλοξενούμενος στο YouTube, στον κόσμο έξω εκεί στην κοινωνία, παντού δεξιά-αριστερά. Είμαστε παντού. Αυτό να το θυμάσαι πρώτον. Δεύτερον, η φάση σου είναι να κάνεις unicorn, να είσαι το YouTube. Unicorn. Τι είναι αυτό, τι κόλπο είναι αυτό, είναι inside job. Στο TikTok αυτά τα dragon και τα γιοντάρια που κάνεις σε καινούργια. Κοίτα από το να κάνω live με την Έλληνα ξεφτισμένη, ξεχασμένη από το Θεό τον ίδιο, τα Uni νομίζω είναι ανεβασμένα σε καλύτερη φάση.